Ναι, όχι, δεν γύρισε ακόμα, κυρία Μαρκάτου. Ναι, σήμερα το βράδυ φεύγει για Ρώμη. Ναι, όχι, εντάξει, εγώ σας άκουσα. Ναι, θα της το πω, μείνετε ήσυχος. Εντάξει, γεια σας, παρακαλώ. Να δεις που δεν θα προλάβει το φεριμπότι στην Πάτρα. Μα αφού θέλει όλα να τα ελέγχει, τι δουλειά έχει να πάει στις αποθήκες. Δεν ξέρεις η Χριστίνα, το εργοστάσιο είναι η ζωή της. Ωραία ζωή. Όλη μέρα με τις ντομάτες και το βράδυ με την πεθερά του Μακαρίτη. Άμα δεν ήταν αυτός ο Μακαρίτης, δεν θα ήταν τώρα και αυτή ο εργοστασιάρχης. Αμά, νάτι αυτή είναι. Θα μας αγχώσει τώρα όλους, να δεις. Τι έγινε, Λουκά, τι έχουμε? Καλημέρα. Τα κοντέινερ για Θεσσαλονίκη έφυγαν στην ώρα τους. Ωραία. Εγώ εδώ τηλεφωνώ κάθε μέρα. Α, μην ξεχάσει την παραγγελία για Γερμανία. Μάνα, αυτή η κάρια χλαπιά. Α, να σου πω, ο Σωτήρης να ετοιμάσει τη μαγέτα για το βελτέ με το αυτό. Ναι, δεν αυτό. Χριστινάκη! Κάσα μου, καλά που με πρόλαβες. Τι κάνετε, κύριε Λουκά? Τι ώρα φεύγεις? Στις 8 πρέπει να είμαι στην Πάτρα για να πάρω το φεριμπότ. Μα τι πράγμα και αυτό το δικό σου, καλέ να μην μπαίνεις στο αεροπλάνο. Εγώ μπορώ να πηγαίνω. Ναι, Λουκά, πήγαινε να με σε χρειαστεί τίποτα άλλο για το βελτέ, θα σε φωνάξω. Στο καλό, κύριε Λουκά. Στο καλό. Μπορεί. Αυτός τώρα τελευταία μου φαίνεται ότι τεκνίζει. Σαν δεν τρέψει λιγάκι, λέω εγώ. Δεν το έχετε κάνει ποτέ? Σάσα με το Λουκά είμαστε σαν αδέρφια, εντάξει. Κάντε το αδελφικά. Όλο εκεί στο μυαλό σου όμως. Όχι, μωρέ, θα κάθομαι να σκέφτομαι τους πελτέδες και τα κετσάπ. Αχ, απέναντι από το σπίτι μου χτίζεται ένα δίπατο. Ένα σου λέω μόνο, πρέπει να δεις τον Ασπριτζίδη. Γιατί τι έχει? Το κυριότερο, 24 χρόνια ζωής. Σκέψου να σου το κάνει αυτός απάνω στη σκαλωσιά. Μα δεν τρέπεσαι λιγάκι πια. Άμα ριχαζεί, έχεις το Λουκά μέσα στα πόδια σου ή μάλλον δεν τον έχεις. Α, έτσι το έχουμε. Εσύ με τον 24, εγώ με τον Λουκά το συστεμένο. Αγάπη μου, μα δεν βρίσκεις το αρνάκι του γάλακτος, βολεύεσαι και με το κατεψυγμένο. Πάντως νηστική δεν μένεις. Ποτέ. Κάτσε εσύ να πάρεις το βραβείο της πιστής χείρας. Τι είναι καλέ? 3 η ώρα, σχολά οικοδομή, πρέπει να φύγω. Στο καλό. Καλό βόλιο σου εύχομαι. Λοιπόν, φυλάκια στην Τωρίτα και κοίτα να το ρίξεις λίγο έξω. Μην ανησυχείς, από καμπαρέ σε καμπαρέ θα είμαι εγώ. Χριστίνα, πριν φύγεις πρέπει να Καλά μου το χρόνια θα ζήσετε, κύριε Λουκά. Ναι. Εγώ πρέπει να πηγαίνω. Άντε. Σάσα δύνατο. Ό,τι και να πω, εγώ το είπα. Τσάω. Τι να κάνω? Θα μου υπογράψεις αυτές τις επιταγές. Ναι. Εγώ. Εδώ. Να υπογράψω Εδώ. θες? Ναι. Δύο υπογραφούλες. Πού, εδώ? Εδώ. Εδώ, Και εδώ. Και εδώ. Να υπογράψω πάλι. Μα ναι. Έχει. Πολύ ωραία. Τελειώσαμε. Ναι. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Ίσως θα μπορούσαμε να πάμε και μαζί καμιά φορά. Μαζί. Τι να κάνουμε μαζί. Για επαγγελματικούς λόγους εννοώ. Η Ιταλία έχει παράδοση με το προϊόν. Ναι, βέβαια. Μια άλλη φορά. Ας Ναι. το διάλογο και εσύ μια καρέκλα. Φεύγω εγώ τώρα. Στο καλό. Ναι, στο καλό. Πάω, Καλό. Ναι, στο καλό. Θα γυρίσω όμως. Το καλό. Με το καλό. Είμαστε ακόμα ζωντανοί στη σκηνή. Κάνε γρήγορα, σπασία, έχω αρχίσει πάρα πολύ. Αυτό θα το πάρεις? Μην βάλεις πολλά πράγματα, 4 μέρες θα μείνω. Αυτό το ροζάκι να το βάλω? Όρεξη για καυγάδες έχεις? Βάλ το κάτω να μην φαίνεται. Κατεβαίνει η μπουμπουλίνα. Η νύχτα κατεβαίνει με μαύρο φερετζέ. Ετοιμάστηκες, Χριστίνα μου? Τι λιβανίζετε, καλέ ψυχοσάββατο είναι? Ναι, καλά, πάρ' το πιο εκεί ζαλίζομαι. Μόνο ο διάβολος δεν αντέχει το λιβάνι. Έμαθες το βασικό λεξιλόγιο που σου έδωσα. Βεβαίως, μπονασέρα, μπονανότε και κόζα, γκράτσια. Τι καλέ, μόνο αυτά? Ναι, δεν πάει για Ντολτσεβίτα, την κόρη της πάει να δει. Αχ, την επιθύμησα την Τωρίτα. Αχ, πότε με το καλό να τελειώσει τη σχολή της, να γυρίσει, να ακουστεί και ένα γέλο σε αυτό το σπίτι. Θα να δω αν έρθω σοφέρα εγώ. Τι πήρε μαζί της? Ένα μόνο θα σας πω, 3 σουτιέν. Μπέζ, άσπρο και μαύρο. Πάλι καλά που πήρε μαύρο. Ένα σακάκι όμως ροζ. Δηλαδή τι ροζ, κόκκινο της φωτιάς. Αλίμονο, η Μπεμπέκα. Arrivederci Roma. Goodbye, au revoir. Si ritrova a pranzo a squadra. Δόξα τω Θεώ, φτάσαμε. Ecco l'appartamento. Α, ωραίο. Άνετο, φωτεινό. Αλήθεια, σ' αρέσει, μάμα? Τα έπιπλα τα έχεις μαζέψει όλα στο άλλο δωμάτιο, Δεν έχω άλλο δωμάτιο, ούτε έπιπλα έχω. Και πού κοιμάσαι? Εδώ, Και πού τρως? έξω. Πόσος καιρός είναι που σου έχω στείλει λεφτά για έπιπλα? Αχ, βρε μάμα, εσύ μου τα έστειλες, αλλά εγώ τα έδωσα στην Greenpeace. Τι είναι αυτή η συμφοιτητριά σου? Πού ζεις, βρε μάμα, δεν ξέρεις την Greenpeace, τους οικολόγους? Όχι, έπρεπε.
Είμαι μέλος, έχουμε μεγάλη δράση. Τις προάλλες δεθήκαμε σε ένα φαλαινοθυρικό, έγινε μεγάλος δώρος. Δεν υπάρχει και μια καρέκλα να σοριαστώ. Πέσε κάτω. Εδώ, Έπεσα. Είδες τι άνετα που είναι. Άκουσε, Ντορίτα μου. Εσένα ένα πρέπει να σε ενδιαφέρουν. Οι σπουδές σου, μόνο οι σπουδές σου. Αυτό, η αρχιτεκτονική, γι' αυτό είσαι στη Ρώμη. Αχ, βρε μάμα, δεν σου είπα την αρχιτεκτονική, την παράτησα. Γιατί τι σου έκανε? Εγώ δεν είμαι γεννημένη για αυτά, είμαι γεννημένη για άλλα, θα γίνω ψυχολόγος. Ένα ξύλο δεν έχεις, ένα ξύλο να κοπανίσεις στο κεφάλι μου. Είναι μια καινούργια επιστήμη. Ασχολείται με την ψυχολογία των λουλουδιών, των λαχανικών. Πες μου, αγάπη μου, εσύ τι ακριβώς θα σπουδάσεις? Περίμενε μια στιγμή. Μάμα, το βλέπεις αυτό το λάχανο? Το βλέπω. Τι μπορώ να κάνω εγώ με αυτό το λάχανο? Ντολμάδες. Βρε μάμα, που ζεις? Δεν θα σπουδάσω μαγείρισα. Ούτε τέτοια τύχη. Αν εγώ επέμβω στην ανάπτυξη αυτού του λάχανου όταν και όπως πρέπει, η εξέλιξή του θα είναι διαφορετική. Αγάπη μου, θα με τρελάνεις. Εσύ θα το φροντίσεις το λάχανο, δεν έχει το λάχανο γονείς. Τι λέω η τρελή κι εγώ. Μάμα, τέρμα η κουβέντα. Είσαι 100 χρόνια πίσω. Ναι, είμαι στα χρόνια που το λάχανο το κάναμε γιαχνί, το κάναμε ντολμάδες, το κάναμε βραστό με λεμόνι, αλλά δεσμό μαζί του δεν κάναμε. Τέρμα η κουβέντα, μάμα. Και μη με λες μάμα. Πού πας, καλή, που μου αφήνεις μόνη μου. Παναγία μου, πού είναι το μπάνιο τώρα? Μάμα, Θα μπορούσες τουλάχιστον να μου πεις ότι μοιράζεσαι το μπάνιο με αυτό τον Κινέζο. Χουανλί είναι πεντακάθαρος. Το ξέρω, όταν μπήκα στο μπάνιο έκανε ντους. Una cioccolatino, signora. Γκράτσι. Πώς τα καταφέραμε πάλι και μαλώσαμε. Εσύ φταίς. Μαμακούλα μου. Κοριτσάρα μου. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς σε περιμένα για να σου πω τα νέα μου. Αυτά που μου είπες ή έχει κι άλλα χειρότερα? Μάμα, η Οσόνα είναι αμοράτα. Τι λες, καρδούλα μου? Είμαι τρελά ερωτευμένη. Πάλι αγάπη μου. Όχι, αυτή τη φορά είναι σοβαρό, πάμε για γάμο. Αυτά μου έλεγες και για το Γάλλο αυτόν του. Το Φιλίπ. Άντε καλέ, αυτός ήταν μπάι. Bye, όπως λέμε Athens by night, ας πούμε. Bisexual, πήγαινε και με άντρες. Δεν μου τα λες απότομα, αγάπη μου, να χαρείς. Με τον Τζέρι είναι που είχαμε μια σοβαρή σχέση, αλλά δεν με θέλανε οι δικοί του. Γιατί? Επειδή είμαι λευκή. Είπαμε, μη μου τα λες απότομα. Ο Τζέρι είναι Ινδιάνο. Α, Βέβαια, σχεδιάζαμε να κάνουμε μεγάλη οικογένεια, πολλά παιδιά. σε πολλές αποχρώσεις. Αχ, θα ξαπλώναμε στο ράντζο μας τα απογεύματα και θα απολαμβάναμε το ηλιοβασίλεμα. Κι εγώ παραδίπλα με τη συμπεθέρα θα καπνίζαμε την πίπα της ειρήνης. Πάνε αυτά όμως. Τώρα είμαι τρελά ερωτευμένη. Αυτός είναι ο μεγάλος έρωτας. Δεν θα μου το γνωρίσεις? Αχ, λείπει αυτές τις μέρες. Θα έρθουμε όμως στην Ελλάδα. Πότε? Μόλις βρούμε ευκαιρία. Σήκω, αργήσαμε, πάμε. Γιατί να σηκωθώ, καλέ? Μάμα, πρώτη μέρα στη Ρώμη και δεν θα σε βγάλω έξω. Σήκω. Ντορίτα μου. Παιδί, Άσε με να ξεκουραστώ, αγάπη μου τώρα. παιδί μου, ξέρεις τι σημαίνει Dolce Vita? Ντορίτα, εγώ είμαι χείρα γυναίκα. Γρήγορα, μάμα. Πάντων γρήγορα, πάμε. Το κρίμα στο λαιμό. Ναι, το ναι, λέω. ναι. Άντε, πάμε, πάμε. Μάλιστα, κυρία Μαρκάτου, μάλιστα. Όλα πάνε καλά, μην ανησυχείτε. Ώστε γυρίζει η Χριστίνα. Πέρασαν οι μέρες, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Τα σέβη μου. Με έπριξε. Η γριά ήτανε. Τι φοβάται καλέ, μην πουλήσουμε καμιά κονσέρβα παραπάνω και δεν το μάθει. Θέλει να νιώθει ότι αυτή κάνει κουμάντο. Άσυχτη, γαμότο. Πότε είπες ότι γυρίζει η άλλη? Σήμερα πάει η Αγκώνα, μπαίνει στο φεριμπότ. Αύριο βράδυ θα είναι Πάτρα. Α, δηλαδή μεθαύριο μαύρο χάραμα θα τη δούμε φάνε την μπαστούνι μπροστά μας, Αχ, ναι, μεθαύριο. Δεν κατάλαβα. Συμβαίνει κάτι? Την ημέρα που φεύγει ήταν αλλιώτικη, έτσι πολύ γλυκιά απέναντί μου. Λες να βρει και κανένα γκόμενο? Α, κάτι Μαρή. Η Χριστίνα μετά το συγχωρεμένο δεν κοίταξε άλλον άντρα. Βέβαια. Είχε στραβωθεί η γυναίκα από το χούφτελο. Είχα μια διαφορά ηλικία. Τι διαφορά ηλικίας καλέ. Αυτός μέτραγε 2 πολέμους παραπάνω. Το αποφάσισα. Μεθαύριο θα τη μιλήσω. Τι θα κάνεις καλέ? Θα της την πέσεις κανονικά? Έλα, μην γίνεσαι ιδέα. Απλώς, ίσως ήρθε η ώρα να γίνω πιο τολμηρός. Άρα τι έχουμε να δούμε εδώ μέσα. Έλα τώρα. Ας το καλό. Σφοδρή κακοκαιρία σαρώνει τη γειτονική Ιταλία. Στη Ρώμη. Τι νέα το έγινε, θερμόμετρο τίποτα? έφτασε σήμερα Θα τα ακούσουμε, -4 λέει, κάτι για την βαθμούς Ιταλία. Κελσίου. Πολλές μεγάλες πόλεις παραμένουν αποκλεισμένες από τα χιόνια. Στο Παλέρμο, ο Δήμαρχος κήρυξε την πόλη σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Δραματική παραμένει και η κατάσταση στο λιμάνι της Αγκώνα. Χριστός και η Παναγία Θεομηνία. Δεν απέπληξε και εκεί χιλιάδες ταξιδιώτες Σούζα παραμένουν όμως και αυτή η αποκοιμημένοι Χριστίνα. μέσα στα αυτοκίνητά 50 χρόνια σου λέει είχε να ρίξει έξω τέτοιο από τις χιόνι. μεγάλες Πού λεωφόρους να της βολοδέρνει, Ιταλίας, άραγε. χιλιάδες Ένα σου και δεν έχει αυτοκίνητα ανάγκη παραμένει αυτή. ακινητοποιημένα, Θα ενώ κοντεύει οι τώρα να οδηγοί φτάσει στην διαμαρτύρονται για την Αγκώνα. κατάσταση που επικρατεί. Έλα! Ενώ στην Περούτζια έχουν σταματήσει όλες τις Hai cercato per le stanze? Aspettatemi dietro. Και κόζα, καλέ!
Σας παρακαλώ, μου λέτε τι έγινε. Μιλήστε μου καλέ, πέστε μου κάτι. Κακός άνθρωπος είσαι εσύ. Σας παρακαλώ. Δεν έχει. Αχ, να σας πω, σας παρακαλώ, κυρία μου. Che cosa vuoi, signora? Io sono Cristina. Va bene, io sono Giuseppe. Ne χαίρομαι πολύ. Io sono greca. Viva la Grecia. Ποια Γκρέτσια, Χριστέ. Κύριε Τζουτζέπε, έλα. Ανάθεμά σε μπουμπουλίνα με το βασικό σου λεξιλόγιο. Σας παρακαλώ, κυρία μου, Αγκώνα. Perugia. Όχι, Αγκώνα. No, Perugia. Αγκώνα, Χριστιανέ μου. Αγκώνα domani. Δεν μου σπάς τα νεύρα εσύ. Ας το διάολο από εκεί πέρα κι εσύ. Σκούζι. Εγώ έπρεπε να σκούζω κανονικά. Γιατί καλέ, τι πάθατε? Αχ, Έλληνες είσαστε. Φαίνεται. Πέστε μου, σας παρακαλώ, τι έγινε, γιατί μας κατεβάσανε από το πούλμαν. Έχουν κλείσει. Α, δεν θα συνεννοηθούμε σήμερα, μου φαίνεται. Έχουν κλείσει δρόμοι από τα χιόνια. Θα μείνουμε εδώ απόψε και αύριο το πρωί τα μηχανήματα θα τους ανοίξουν και θα βγουν. Αύριο, πάει το φεριμπότ. Αγκώνα πάτε? Έλεγα, αλλά. Εγώ πάω Ρώμη, αλλά και προς τα εκεί τα ίδια χάλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Andare via a prendere il pullman o il treno. Sa che questa mattina quando volevo venire in città a prendere, a comprare della roba, mi hanno rubato il portafoglio e così non sapevo più che come fare. Come ho fatto io non lo so. Così. Ma sì, το ρωτήσεις. Non posso. Allora capisci tutto anche senza che io parli. Τα λέτε, τα λέτε. Τα λέει. Θα πρέπει να μου έχει διηγηθεί όλη στη ζωή, Δόλια. Λοιπόν. Signora Cristina, è suo figlio? Τι λέει? Ρωτάει αν είστε ξένοι. Α, sì. Assomigliate molto. Τι λέει το Κολοσσέο? Λέει ότι είστε πολύ όμορφοι. Μας έχουν μοιράσει τα κλειδιά των δωματίων. Ωραία. Τι ωραία, πού πάτε? Εδώ είναι το δικό σας. Α, ευχαριστώ, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Τι, από τώρα θα πάτε για ύπνο? Βρήκα μια πατριώτισσα και θα με εγκαταλείψει τόσο νωρίς. Πατριώτη, είμαι εξαντλημένη. Πρώτα θα πιούμε κάτι. Έτσι, επειδή βρεθήκαμε. Για την πατρίδα, ρε γαμότο. Μα για την πατρίδα ας πιούμε κάτι. Εγώ όμως δεν πίνω αλκοόλ, θα πιάνω κακάο, δεν πειράζει. Τι ποτό είναι αυτό? Βίνο την Πολόνια. Νέκταρ, είδες πως πίνεται? Ζαλίζει. Μπα, νεράκι σκέτο. Ναι, αλλά εγώ γιατί ζαλίζομαι? Θα είναι από το πούλμαν, από τη διαδρομή. Αυτό να μου πεις, άντε την υγειά μας. Άσπρο πάτο. Το ξέρει η μαμά σου ότι πίνεις τόσο πολύ? Μην της το πεις, όταν συναντηθείτε, μην της το πεις. Πόσο χρόνο είσαι? Άσε να σε μην πεις. Εγώ τις ηλικίες τις έχω γραμμένες. Μη βάζεις άμα μας βλέπουν όλοι. Τι βλέπουν, δεν κατάλαβα. Τι κοιτάνε? Κοιτάνε το θέαμα, εδώ. Το θέαμα, ένα παιδαρέλι με μια κυρία, τέλος πάντων με κρουλιάζει. Τους έχω γραμμένους! Κάτσε κάτω, παιδάκι, μας ακούν οι άνθρωποι. Δεν μας καταλαβαίνουν, να γελάνε. Μπορεί να υπάρχουν και Έλληνες. Κι αυτούς γραμμένους τους έχω. Είσαι πάντως υπέρ του γραπτού λόγου. Άκου, παιδί μου, πολύ θάρρος πήρες. Έτσι κάνεις με τη μάνα σου. Καλά, τώρα τι κάνουμε με τη μάνα μου, θα λέμε? Τίποτα δεν λέμε. Είναι αργά, πάω για ύπνο. Αδύνατο. Τι πράγμα? Δεν μπορώ να περπατήσω, γυρίζουν όλα. Α, μη φοβάσαι καθόλου, θα σε πάρω εγώ αγκαλιά. Κάτσε κάτω, παιδί μου, μας κοιτάει ο κόσμος. Μα τόσο πολύ σε νοιάζει ο κόσμος. Κάτσε κάτω. Μπαμπίνο. Λες και θα τους δούμε κι αύριο. Σε έχει καταστρέψει το αλκοόλ, έχεις κοιτάξει το σκότ σου. Τι θα πει ο κόσμος και τι θα πει ο κόσμος. Δηλαδή, άμα εγώ θέλω τώρα να τραγουδήσω, θα σκεφτώ τι θα πει ο κόσμος. Τι θέλεις όμως? Θέλω. Θέλεις. When boy meets girl, hear what they say. Αλκοόλικο. When the moon hits your eye like a big, big surprise, that's amore. When the moon seems to shine like you have too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Cats will play tippy-tippy-tay, like a gay tarantella.
Πού είμαστε, πού πάμε? Πάμε στο δωμάτιο όσο ώρα για να είναι, έλα. Να σου πω, μην με βλέπεις έτσι. Εγώ στην Ελλάδα είμαι πάρα πολύ σοβαρή. Εντάξει, καλά, Όχι, εντάξει. πάρα πολύ. Έλα, πάμε μέσα τώρα. Σταμάτα. Μισό λεπτό. Ναι. Μπόνα νότε. Μπόνα νότε. Γεια σου Πουπουλίνα με το βασικό λεξιλόγιο. Σταμάτα, οι τελικοί μου τους Ό,τι θέλω θα κάνω, είμαι Ρωμιά εγώ. Χωροϊδό Μουσολίνη. Πάμε, έλα. Και εσύ και σίγε. Αέρα. Ο δρόμος άνοιξε. Καλό ταξίδι. Μακάρι να ξαναβρεθούμε. Αριβεντέρτσι. Σβέλτα! Πτώμα είμαι. Πώς ήταν το ταξίδι σου, Χριστίνα μου? Πώς να είναι, σκέτη ταλαιπωρία. Εγώ μια χαρά σε βλέπω. Εσύ πάρε μέσα τις βαλίτσες. Τη γνώμη μου είπα. Τι κάνει η αρχιτεκτονισά μας? Μια χαρά είναι, έρχεται σε 10 μέρες. Τελειώνει η εξεταστική? Οριστικά. Πώς είναι το χρυσούλι μου? Μια χαρά, ερωτευμένη. Πάλι. Τι βρήκε τώρα, κανέναν εσκιμό? Όχι, αυτή τη φορά είναι σοβαρό. Από ό,τι φαίνεται πάνε για γάμο. Μακάρι να είναι ένα καλό παιδί, να είναι μια χαρά μέσα σε αυτό το σπίτι. Τι καλέ, ποιος παντρεύεται, Εσύ ποιος λες να παντρεύεται σε αυτό το σπίτι, εγώ ή η Χριστίνα? Μια ερώτηση έκανα. Λες να παντρολογιόμαστε στα γεράματά μας? Τώρα θα μου πεις, ο διάβολος έχει πολλά ποδάρια. Εγώ να πηγαίνω να κάνω ένα μπάνιο. Έφτιαξα λίγο στάρι χθες, σου έχω φυλάξει. Στάρι. Ξέχασες τι ήταν χθες? Τα 10χρονα του Μακαρίτη. Λες να το ξέχασα. Τον τίμησα όπως μπορούσα σε ξένο τόπο. Πάνε 10 χρόνια που χάθηκε ο Λεβέντης μας. Αχ, σαν τώρα το θυμάμαι να τριγυρνάει εδώ πέρα με το πι του, με τον καθετήρα του. Ποιος να το έλεγε ότι αυτός ο Δερβίσης θα έμπαινε κάτω από το χώμα. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω τώρα σιγά σιγά. Πάντως δεν σε βλέπω καλά. Σαν ζαλισμένη, σαν κάτι να έχεις. Εγώ αντιθέτως τη βρίσκω ξανανιωμένη. Εσύ κάνε ρόκα σου. Με πείραξε η θάλασσα. Α, είχες πολύ καιρό να μπει σε βαπόρι, Χρόνια και χρόνια. Έχει γλύκες η θάλασσα. Αν έχει, λέει. Είναι όμως και λεβεντοπνίκτρα. Για τη θάλασσα θα μιλάμε τώρα, θα με ξαναπιάσει ναυτία. Άντε, πήγε να κάνεις το μπάνιο σου, γιατί τηλεφώνησε ότι θα έρθει και αυτή η φίλη σου η... Σάσα, ακόμα δεν έμαθες το όνομά της. 15 χρόνια μπαίνει βγαίνει εδώ μέσα. Δυστυχώς! Ο δρόμος άνοιξε. Καλό ταξίδι. Μακάρι να ξαναβρεθούμε. Αριβεντέρτσι. Καλά τώρα. Λοιπόν, τι νέα από την Τωρίτα? Πώς θα πάει με την αρχιτεκτονική? Καλά, καλά, μια χαρά. Την εγκατέλειψε την αρχιτεκτονική. Την εγκατέλειψε. Και τι σπουδάζει τώρα? Ψυχολογία, βοτανική, μαναβική, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Είναι μια καινούργια επιστήμη. Μάλιστα. Πώς είναι η Ρώμη? Πώς να είναι η Ρώμη, πώς την ήξερες? Τι είναι, Χριστίνα? Συνέβη τίποτα? Όχι καλά, τι να συμβεί, τίποτα δεν συνέβη. Ξέρω εγώ. Έχεις έτσι ένα βλέμμα, ένα ύφος. Μωρή! Το έκανες στη Ρώμη. Σαν δεν τρέπεσαι λιγάκι. Στην Περούτσα. Το έκανες! Άσε μωρή, θα μας ακούσει η Πουπουλίνα. Λοιπόν, θα τρελαθώ τελείως. Πες μου όλες τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, ήταν νύχτα, είχε κλείσει ο δρόμος. Βρεθήκαμε σε ένα μοτέλ έξω από την Περούτσα. Αυτός ήταν Έλληνας. Πού τον μυρίστηκες, μωρή, τον Έλληνα? Άσε με, σας ντρέπομαι πάρα πολύ. Γιατί καλέ, μεγάλη γυναίκα είσαι. Γι' αυτό ακριβώς ντρέπομαι, θα μπορούσε να είναι γιος μου.
Πόσο χρονών ήτανε? Άστο, αυτό δεν λέγεται. Δεν λέγεται, καλά, έχω φοβερές τύψεις. Άντε καλέ, ούτε πρώτη είσαι, ούτε τελευταία, για όνομα του Θεού. Είναι κάτι τσούλες, πηγαίνουν με τον πρώτο τυχό του, ούτε το όνομά του δεν μαθαίνουν. Χριστέ μου! Τι είναι? Δεν το ξέρω το όνομά του, δεν προλάβαμε να συστηθούμε. Καλά, εντάξει, δεν είναι. Και τίποτα σας διέφυγε. Είμαι κι εγώ μια τσούλα. Όχι, αγάπη μου. Είσαι η Χριστίνα Μαρκάτου. Είμαι μια τσούλα με ονοματεπώνυμο. Θα βάλω να πιω κάτι δυνατό. Αχ, με βάλε μου κι εμένα. Φαντάζομαι πώς θα ήτανε. Όπως σαν νεογνώ, σαν γλωσσόπουλο. Κι εγώ κλώσσα. Και το δέρμα του τρυφερούλι, Καλά, ένα δέρμα. Τι δέρμα, δερματίνη. Τι πράγμα? Δερματίνη, λέω, ήταν δερματίνη αφού το δοκίμασε. Το έκαψα με τον αναπτήρα. Τι πίτσια είναι αυτά? Και τρόμαξα, Σάσα μου. Όχι. Εμείς εδώ με τη Χριστίνα λέγαμε για ένα... Λέγαμε για ένα παντελόνι. Μπουφάνι παντελόνι. Και μπουφάνι και παντελόνι. Ένα σετ δερμάτινο που είδα στη Ρώμη. Ψώνισε δερμάτινα στη Ρώμη. Όχι, καλέ, με είδες να φέρω τίποτα. Όχι, δερμάτινο δεν ψώνισε. Γιατί τι άλλο ψώνισε? Τίποτα, καλά, δεν ψώνισα. Τι ψώνισα? Όχι και τίποτα. Τι ψώνισες, Χριστίνα μου, από μένα το κρύβεις? Καλέ, τίποτα δεν ψώνισα, στορκίζομαι. Δεν ψώνισες εκείνο το κολλιέ με τα κοραλάκια? Κολλιέ με κοραλάκια. Α, το κολλιέ, σιγά το κολλιέ τώρα. Πεταμένα λεφτά. Αυτά είναι για τις κοπελίτσες. Όχι, πώς, τα φοράνε και μεγαλύτερες. Φυσικά. Οι ηλίθιες και οι πόρνες. Θέλετε να πιείτε κάτι? Πίνω το τσάι μου. Εις υγεία. Στην υγεία μας. Καλά στερνά να έχουμε. Αυτή είναι η κονσέρβα που σχεδίασε για τον Πελτέο Σωτήρης. Για να δω. Α, ωραία είναι. Να δούμε πώς είναι όταν τον βάλουμε μέσα. Το Σωτήρι. Τον Πελτέ με κρεμμύδι. Δεν μου λες το καπάκι σαν ετικέτα. Να, κάτσε να σου δείξω. Ωραία είναι πάνω. Βέβαια. Έτσι είναι το καπάκι. Και στην ετικέτα πάνω με μεγάλα γράμματα. Πελτές. Με κρεμμύδι. Λουκά, Ορίστε. το χέρι μου. Τι δεν σ' αρέσει? Τι πράγμα! Ποιος σου δώσει το δικαίωμα! Χριστίνα, παρεξήγηση. Πήγαινε έξω, παρακαλώ πολύ. Μάλιστα. Πήγαινε έξω αμέσως! Ορίστε μας. Τι έγινε, της την έπαιχες? Ας το διάλογο κι εσύ. Εγώ φταίω που ενδιαφέρομαι. Τσούλα, τσούλα, τσούλα. Δεν είμαι καλά. Σάλο έχει προκαλέσει στην κοινωνία του παλαιού ψυχικού η είδηση ότι η γνωστή εργοστασιάρχης ντοματοπροϊόντων Χριστίνα Μαρκάτου, χείρα από δεκαετίας, πέρασε φλογιαρή νύχτα με νεαρό αγνώστων στοιχείων σε πανσιόν Β' κατηγορία στην Περούτζια. Χριστέ μου! Αποκλειστικό ρεπορτάζ ετοίμασε την αποκρίτριά μας στα βόρεια προάστια. Εδώ και οι ανιψιές μου. Εδώ νιώθω. Και τη δική μου εδώ την παρουσία σαν δική σας. Δεν είμαι καλά. Τι έγινε, σου πέρασε η ναυτία? Μόλις τώρα έλεγα ότι δεν αισθάνομαι καλά, έχω κάτι κομμάρες. Άκου να δεις, Χριστίνα. Εγώ δεν είμαι η μπουμπουλίνα να τρώω άχυρο. Τι εννοείς? Τα ξέρω όλα. Τι όλα, ποια όλα. Ποια όλα, παιδάκι μου, τι λες? Πώς θα τίμησες το μακαρίτι? Σταμάτα, μη λες τίποτα, θα στα πω όλα. Θα σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις, καλέ? Μεγάλη γυναίκα, είσαι ελεύθερη να κάνεις ό,τι θέλεις. Όχι, ήμουν μεθυσμένη, θα σου πω. Γιατί, επειδή είσαι χειρά. Σταμάτα, παιδάκι μου, μη λες τίποτα. Σου λέω θα στα πω όλα με τον Ήγε με το Σίγμα. Εσύ πώς το ανακάλυψες? Αφού υπάρχουν ντοκουμέντα, καλέ. Ντοκουμέντα, τι ντοκουμέντα! Τι ντοκουμέντα, Χριστέ μου! Η φωτογραφία. Μας βγάλανε φωτογραφία. Θα λιποθυμίσω. Σε τι στάση? Ο κλαδόν. Τι! Καλά την τρελή μου περιστάνεις. Ορίστε. Η Ντορίτα και εσύ σε καμπαρέ. Αυτό εννοούσες. Αυτό εννοούσα. Τι άλλο να εννοούσα? Όχι, ναι, αυτό, ναι. Ναι. Ναι, αυτό. Ναι, ναι. Βέβαια. Ο Πελτές παρουσιάζει μια άνοδο στο δίμηνο, αλλά το ψιλοκομμένο δεν τραβάει. Καλά, θέμα ίσως να το συζητήσουμε στο Συμβούλιο, Τίποτα άλλο? Κάτι μικροπροβλήματα στις αποθήκες, τίποτα σοβαρό. Τελειώσαμε? Ναι, ευχαριστώ. Αύριο έρχεται η Ντορίτα, Ναι, αύριο. Με το καλό. Ευχαριστώ. Χριστίνα, ήθελα να σου ζητήσω συγγνώμη για αυτό που έγινε τις προάλλες. Δεν φταίς εσύ, Λουκά, ειλικρινά δεν φταίς. Είχα παρεξηγήσει κάποια λόγια σου πριν φύγεις για τη Ρώμη. Λουκά, να σε ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Έτσι παρεμπιπτόντως ρωτάω, μην το πάρεις προσωπικά δηλαδή, αλλά εσύ, ας πούμε, τι θα προτιμώσεις, το μοσχαράκι γάλακτος ή το κατεψυγμένο? Πού κολλάει αυτό τώρα? Πού να σου εξηγώ τώρα. Ακόμα δεν έπεσες. Τακτοποιούσα λίγο τα ρούχα. Θα πας αύριο στο αεροδρόμιο για την Ντορίτα. Όχι, καλά που μου το θύμισες να ειδοποιήσω το σοφέρ από την εταιρεία. Θα μας φέρει το λεγάμενο. Ναι, δεν τα είπαμε. Αυτή τη φορά είναι σοβαρό. Μακάρι να δει και μια χαρά αυτό το σπίτι. Αμήν, αμήν.
Τώρα τελευταία κάθε νύχτα βλέπω στον ύπνο μου το μακαρίτι. Τρως βαριά το βράδυ, το έχω πει εγώ. Είναι καβάρα σε ένα άσπρο άλογο και μου γνέφει. Να σε πάρει μαζί του. Σαν κάτι να θέλει να μου πει. Να σου πει, τι να σου πει. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, καλή νύχτα. Pizza pie, that's amore. When the world seems to shine. Bienvenuto caro. Πώς τον λένε τώρα, τέλος πάντων. Bienvenuto caro. Come sta? Bene, grazie. Io sono Cristina, la mamma. Vamos, δεν καλό. Bienvenuto caro. Κάρο θα τον πει στον άνθρωπο. Κάνε τη δουλειά σου εσύ. Τι έγινε, το φαί είναι έτοιμο. Μην περιμένετε και σπουδαία πράγματα. Η γριά που είναι. Μέσα φιασιδώνεται. Με το δίκιο της μπας και κρύψει κανέναν αιώνα. Τι ήτανε. Τι κάνεις έτσι καλέ. Τρέχα μιλά της γριάς, γρήγορα. Μάμα! Να σου πω, θύμισε μου πώς είναι το καλώς ήρθες στα Ιταλικά. Τι να το κάνεις, Έλληνας είναι ο άνθρωπος. Έλληνας είναι. Αντώνη, έλα Αντώνη μου. Αντώνη, να σου γνωρίσω τη μάμα. Χαίρομαι πολύ.